Ήβραμε μια φωτογραφία που το πρώτο βιβλιοπωλείο του Ανδρέα Ιωαννίδη, που ήταν 30 μέτρα apparently μακριά από τούτον το κτίριο που είμαστε σήμερα, το οποίο το άνοιξε όταν ήταν 21 χρονού το 1947. Ήταν στη γωνιά της Οδός Αθηνών με Γεωργίου Γενναδίδη. Να πούμε, ναι, Νομίζω Γεννάδιου. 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 Από Γεννάδιου. Αθηνών Γεωργίου Γεννάδιου. Να πούμε όμως ότι υπήρχε το κτίριο μας. Τούτον υπήρχε ήδη. Υπήρχε, ναι. Απλά ήταν στην οικογένεια Μωρίδη. Αν και στην οικογένεια Μωρίδη ήταν το αρχοντικό του Μωρίδη. Και θέλουμε να σας δείξουμε που ήταν το πρώτο βιβλιοπωλείο. Αν το γνωρίζει κάποιος, να μας πει στα comments ποιον που τα δύο, ποια από τις δύο γωνιές ήταν όντως το βιβλιοπωλείο. Δεξιά ή αριστερά. Μια η γωνιά εκείνη, κάνε, τηλεφών, κάστημα με ρούχα και άλλη γωνιά αριστερά, minimalistic boutique. Δεν ξέρουμε η αλήθεια ποια από τις ποιο ήταν η γωνιά που αναφέρεται, γιατί τούτες πληροφορίες και εμείς... Γεωργίου Γενναδίου. Ναι, τούτες πληροφορίες και εμείς πιάσαμε τις που κάποια articles που εγγράφασαν, που έχουμε σε εφημερίδες και υβράμεντα. Απλά ήταν να αφήσω το γυαλί. Για να δούμε ποια ακριβώς από τις δύο γωνιές είναι στο σημείο που αναφέρεται και δείχνει η φωτογραφία.